τον δήμαρχο και πρωτίστως άνθρωπο Δημήτρη Καλογερόπουλο γνωριστήκαμε το 2016 όταν ανέλαβα πρόεδρος του Εμπορικού και Εισαγωγικού Συλλόγου Αιγιαλίας. Το ήθος του, η αξιοπρέπειά του, αλλά κυρίως η αποτελεσματικότητα και η εργατικότητά του συντέλεσαν καταλυτικά στο να τον ακολουθήσω. Στην τετραετία την οποία ανέλαβε την διοίκηση του Δήμου δεν διαψεύστηκα. Παρά τον αδυσόπιτο πόλεμο που λάμβανε χώρα από την αντιπολίτευση κατά την διάρκεια της θητείας του και μη έχοντας πλειοψηφία στο Δημοτικό Συμβούλιο, κατάφερε έργο. Για όλους αυτούς τους λόγους, αλλά και για το πρώτη φορά δεύτερη συνεχόμενη θητεία, αποφάσισα να συστρατευτώ με όλους μου τις δυνάμεις ενεργά μαζί του, θέτοντας υποψηφιότητα στην Δημοτική Κοινότητα Αιγείου. Για να βάλω κι εγώ ένα μικρό λιθαράκι στην επανεκλογή του για μια Αιγιάλια ανταγωνιστική, μακριά από τις αγκυλώσεις του παρελθόντος. Στις 8 Οκτωβρίου αποφασίζουμε αν θέλουμε την Αιγιάλια να πάει μπροστά ή να γυρίσει 20 χρόνια πίσω. Υπόδειγμα ή προς αποφυγή. Καθαρή ή βρώμικη. Καλό αγώνα συνυποψήφιοι για το Αίγιο και την Αιγιάλια που ονειρευόμαστε και αγαπάμε. Κοιτάζουμε το σήμερα, θυμόμαστε το χθες, ψηφίζουμε για το αύριο.